Μάσιμο Λόι, δημιουργός πολυχώρου αναψυχής. Ο Μάσιμο Λόι είναι 39 ετών και εργάστηκε προηγουμένως στον κλάδο εστίασης και μπαρ στο Σαν Φρανσίσκο και στη Ρώμη, πριν επιστρέψει στον τόπο καταγωγής του στην περιοχή Μαρτσέντι του Οριστάνο. Όταν έμαθε για το σχέδιο φιλοξενία, αισθάνθηκε ότι ήταν έτοιμος να κάνει τη δική του δουλειά στις κτηριακές εγκαταστάσεις ενός πρώην σχολείου στην Ύπαιθρο, τις οποίες διαμόρφωσε κατάλληλα για τις ανάγκες του. Πρόκειται για την ίδρυση και λειτουργία μέσα σε ένα μικρό δάσος ενός πολυχώρου αναψυχής, ο οποίος θα παρέχει εμπορικές υπηρεσίες, μπαρ, πιτσαρία, παιδική χαρά, εκδρομές υπασίας, αλλά και ποδοσφαιρικό γήπεδο. Αλεξάνδρα Βυζιώτου, ασφαλιστική σύμβουλος. Η Αλεξάνδρα Βυζιώτου κατάγεται από το δασοχώρι του Δήμου Ηράκλειας. Ξεκινώντας από ένα προσωπικό ασφαλιστικό πρόγραμμα που την αφορούσε και έχοντας παρακολουθήσει μια ασφαλιστική ημερίδα στις Σέρρες, αποφάσισε να ασκήσει το επάγγελμα του ασφαλιστικού συμβούλου. Έγινε λοιπόν μια ασφαλιστική διαμεσολαβήτρια στην ευρύτερη περιοχή των Δήμων Ηράκλειας, Συνδικής αλλά και του νομού Σερών. Ως ασφαλιστικός σύμβουλος ερευνά τις ανάγκες των δυνητικών πελατών της, τις μελετά και τους παρέχει τις ανάλογες ασφαλιστικές λύσεις. Την παρακίνησε βέβαια στην προσπάθειά της και το υλοποιούμενο κοινοτικό έργο φιλοξενία στην περιοχή της, στην οποία επέστρεψε μετά από πολλά χρόνια. Εγώ είμαι ασφαλιστική σύμβουλος, έλειπα πάρα πολλά χρόνια και πάντα έλεγα ότι ανήκουμε από εκεί που γεννηθήκαμε. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και ευχαριστώ πάρα πολύ και το πρόγραμμα Φιλοξένια, το οποίο βοηθάει γι' αυτό εδώ. Φώτιος Πανταζής, δημιουργός πλυντηρίου αυτοκινήτων και ταπίτων. Ο Φώτιος Πανταζής είναι πολύ νέος, 23 ετών. Εργάστηκε για 12 μήνες στο πλυντήριο ταπίτων Γαλαξίας στη Θεσσαλονίκη, από την οποία επέστρεψε στον τόπο καταγωγής του, τη Ροδόπολη του Δήμου Συνδικής, όπου μένουν οι γονείς του. Δούλευα παλιά, βοηθούσα έναν που είχε αυτή τη δουλειά. Είδα ότι εδώ στην περιοχή δεν έχει. Σε 18 χωριά εδώ πέρα είμαι μόνος. Εννοείς τα χαλιά. Τα χαλιά. Τα Το αυτοκίνητο από χόμπι. Μ' άρεσε εμένα να καθαρίζω το αυτοκίνητό μου και έκανα και αυτή τη δουλειά σε έναν χώρο. Έχοντας αποκτήσει την τεχνογνωσία του πλυσίματος χαλιών, ο Φώτης αποφάσισε να δημιουργήσει στην είσοδο της Ροδόπολης ένα ενιαίο επαγγελματικό χώρο, στον οποίο πλένει για λογαριασμό των πελατών του και ιδιωτικά αυτοκίνητα πέρα από τα χαλιά. Ο Φώτης, προκειμένου να μπει στην αγορά αυτοαπασχόλησης, εκμεταλλεύτηκε το γεγονός ότι δεν λειτουργεί επί του παρόντος άλλο πλυντήριο χαλιών στην ευρύτερη περιοχή της Ροδόπολης. Εσάς, στο πρόγραμμα έμπλεξα μέσω ένας φίλος με σύστησε εσάς. Με είπε ότι έτσι, έκανα αίτηση. Κάναμε φάκελο. Κάναμε φάκελο. Κάνεις επαξιολόγηση. Ναι. Και έτσι. Κάναμε τα χαρτιά και σας γνώρισα. Η διεκδίκηση του μικρού οικονομικού βραβείου των 4.500 ευρώ και η δωρεάν παροχή εξατομικευμένης συμβουλευτικής 40 ωρών από τον τεχνικό σύμβουλο της ΠΑΕΣΥ, που του χορήγησε το κοινοτικό έργο Φιλοξενία, ήταν ένα άλλο καθοριστικό κίνητρο για τον Φώτη. Με το βοήθημα αυτό κάλυψε ένα σημαντικό μέρος των δαπανών ίδρυσης και λειτουργίας του πλυντηρίου του, στο οποίο απασχολούνται η μνηστή του, η αδελφή του και ο κουνιάδος του, δηλαδή δημιουργία 2 ανδρικών και 2 γυναικείων θέσεων εργασίας. Στην επιχείρησή μου είναι ο κουνιάδος μου, είναι η αραβωνιαστικιά μου, καμιά φορά είναι η αδελφή μου, είμαι και εγώ και από
Τους χρειάζομαι δηλαδή από το Μάρτιο μέχρι και τώρα, το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο δηλαδή, πολύ εντατικά, γιατί τώρα είναι η δουλειά. Σε ένταση. Ναι, σε ένταση. Ναι, όταν έχει καλό καιρό, πλένουμε χαλιά και τα αφήνουμε έξω, στεγνώνουνε. Και το απόγευμα, το βράδυ, όταν είναι στεγνά, τα μαζεύουμε, τα παίρνουμε μέσα. Εντάξει, και τώρα. Και τώρα, δηλαδή, το απόγευμα θα πλένουμε χαλιά όπως και δίποτε. Τα παίρνουμε από το σπίτι, τα πλένουμε και τα ξαναεπιστρέφουμε. Και τα αποθηκεύουμε για όσο χρειαστεί. Παιχνιδότοπος των Gianda Ricci και Κατιούσια Καρδία. Δημιουργία ενός κέντρου διοργάνωσης παιδικών εορτών. Η Gianda Ricci, 34 ετών, καταγόμενη από το Οριστάνο. Από παλιά σύχναζε στους παιδότοπους και εργάστηκε αρκετά χρόνια στα εστιατόρια των νηπιαγωγείων. Ο κύριος λόγος που την όθησε να ιδρύσει έναν φορέα για την διοργάνωση παιδικών εορτών είναι για να καλύψει το κενό παρόμοιων υπηρεσιών στο Οριστάνο. Δεν υπάρχει κανένας κατάλληλος φορέας που να παρέχει υπηρεσίες παιχνιδιών για παιδιά ηλικίας 1 έως 8 ετών. Η Gianda Ricci είχε ήδη σκεφτεί πριν 2 χρόνια να ανοίξει αυτό το παιδικό κέντρο, όμως δεν έβρισκε τον κατάλληλο χώρο και στη συνέχεια είχε την τύχη να βρει έναν φορέα ο οποίος ήταν ήδη προηγουμένως ένας παιδικός σταθμός. Η Gianda Ricci έχει επίσης μια συνεργάτιδα, την Κατιούσια Καρδία, με μια σύμβαση συμμετοχής. 38 ετών, η οποία ασχολείται με όλο το επικοινωνιακό μέρος και τη διαχείριση των δραστηριοτήτων των παιχνιδιών. Σύμφωνα με την άποψή τους, η εν λόγω οικονομική δραστηριότητα θα αναπτυχθεί, διότι υπάρχει μια έντονη ζήτηση για αυτού του είδους τις υπηρεσίες. Μιχάλης Λουκά, δημιουργός κτηνιατρικής κλινικής κατοικίδιων ζώων. Ο Μιχάλης Λουκά σπούδασε κτηνίατρος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης από το 2000 έως το 2007, όπου έκανε μετεκπαίδευση 2 χρόνια για τα κατοικίδια ζώα. Μετά από συζητήσεις που είχε με τον Αντώνη Νικολάου της Αναπτυξιακής Λάρνακας, σκέφτηκε ότι μια καλή ιδέα θα ήταν να λειτουργήσει από τον Αύγουστο του 2010 μια κλινική κατοικίδιων ζώων στη Βορόκλινη, η οποία έχει αρκετό και αυξανόμενο πληθυσμό. Αρκετοί κάτοικοι της αναγκάζονταν πριν να πηγαίνουν τα ζώα τους για περίθαλψη στη Λάρνακα. Ο Αντώνης Νικολάου βοήθησε τον Μιχάλη Λουκά ώστε να λάβει προσφορές για ιατρικά μηχανήματα, απαραίτητα για πλήρεις ιατρικές εξετάσεις των κατοικίδιων ζώων, τα οποία αρρωσταίνουν συχνά και θα πρέπει να θεραπευτούν. Πιστεύω ότι θα είναι μια πολύτιμη βοήθεια οικονομική και όχι μόνο για τον εξοπλισμό της κλινικής μου και για το πώς θα συνεχίσω τη δουλειά μου εδώ και πώς θα αυξήσω το πελατολόγιο μου στην περιοχή αυτή, στην Ορόκληνη. Η επιχείρηση του Μιχάλη Λουκά πάει αρκετά καλά. Έφτασε δε στο σημείο όπου κάποιοι που διαμένουν στη Λάρνακα να φέρνουν τα κατοικίδια ζώα τους για θεραπεία στη Βορόκληνη. Γεώργιος Λεωνάκης, λειτουργία τεχνικού γραφείου μηχανολόγου μηχανικού. Ο Γεώργιος Λεωνάκης σπούδασε μηχανολογία. Ήταν λογικό λοιπόν να θέλει να κάνει κάτι που έχει σχέση με τις σπουδές του. Ως μηχανολόγος μηχανικός, ενδιαφέρει τον Λεωνάκη άμεσα να συμβάλλει με τις γνώσεις της επιστήμης του στη δημιουργία ενός τεχνικού γραφείου, το οποίο να αποτελέσει ένα χρήσιμο τεχνικό εργαλείο για τις υπάρχουσες επιχειρήσεις της περιοχής των Δήμων Συνδικής και Ηράκλειας. Ονομάζομαι Γιώργος Λεωνάκης, είμαι μηχανολόγος μηχανικός, σπούδασα στην πόλη των Σερών. Το 2010 αποφάσισα να ασχοληθώ με το αντικείμενο των σπουδών μου και διάλεξα τον τόπο καταγωγής μου για να δραστηριοποιηθώ σαν ελεύθερος επαγγελματίας. Έτσι άνοιξα το δικό μου τεχνικό γραφείο
που σαν αντικείμενο έχει την παροχή υπηρεσιών μηχανολόγου-μηχανικών. Ο Γιώργος διαμένει στις Σέρρες, όμως κατάγεται από την Κερκίνη του Δήμου Συνδικής. Ως δημότης της Συνδικής, αντιλαμβάνεται τις προοπτικές που υπάρχουν για την οικονομική αναζωογόνηση της ευρύτερης περιοχής. Γι' αυτό επέστρεψε και άνοιξε τεχνικό γραφείο μηχανολόγου μηχανικού στο Σιδηρόκαστρο Συνδικής. Φυσικά, τον παρακίνησε και το υλοποιούμενο κοινοτικό έργο Φιλοξενία στην περιοχή καταγωγής του. Μέσω της τηλεόρασης άκουσα για το σχέδιο Φιλοξένια και το πρόγραμμα MED. Στη συνέχεια επισκέφτηκα την ιστοσελίδα της ΠΑΕΚΕΠΗ. Ήρθα σε επικοινωνία με τον κύριο Χρήστο Αραμπατζή αρχικά και στη συνέχεια με τον κύριο Καλιατζίδη Άλκη, από τους οποίους η ανταπόκριση ήταν άμεση και εδώ πρέπει να πω ευχαριστώ. Με καθοδήγησαν και με βοήθησαν έτσι ώστε να ενταχθώ στο πρόγραμμα. Μέσω του προγράμματος γνώρισα και άλλους νέους επιχειρηματίες οι οποίοι επέστρεψαν στον τόπο καταγωγής τους. Διατηρούμε άριστες σχέσεις, πολλές φορές μάλιστα συνεργαζόμαστε κιόλας. Και φυσικά να αναφερθώ και στη βοήθεια που παρέχει το πρόγραμμα, γιατί κάθε αρχή και δύσκολη. Πασχαλίνα Ψαθά, δικηγόρος. Η Πασχαλίνα Ψαθά είναι μια νέα δικηγόρος με μεταπτυχιακές σπουδές. Διέμενε στις Σέρρες, κατάγεται όμως από την Ηράκλεια Σερών. Γι' αυτό και ήθελε να δημιουργήσει και να λειτουργήσει το δικηγορικό της γραφείο στον Δήμο καταγωγής της, την Ηράκλεια. Ως δικηγόρος σε Πασχαλίνα ενδιαφέρεται να συμβάλλει με τις νομικές της γνώσεις στη δημιουργία και ανάπτυξη ενός σύγχρονου δικηγορικού γραφείου, το οποίο να αποτελέσει ένα χρήσιμο τεχνικό εργαλείο για τις υπάρχουσες επιχειρήσεις και για τους κατοίκους της περιοχής του Δήμου Ηράκλειας. Για το πρόγραμμα Φιλοξενία έμαθα για αυτό το πρόγραμμα από έναν φίλο μου, ο οποίος με ενημέρωσε. Το θεώρησα πάρα πολύ ενδιαφέρον και ήρθα αμέσως σε επικοινωνία με τους υπεύθυνους του προγράμματος, τον κύριο Αραμπατζή και τον κύριο Καλιατζίδη. Είχαμε μία συνάντηση, μου είχαν πει για όλη τη διαδικασία που θα ακολουθούνταν και για το οικονομικό όφελος που θα είχα. Την Πασχαλίνα την παρακίνησε βέβαια στην προσπάθειά της αυτή και το υλοποιούμενο κοινοτικό έργο Φιλοξενία στην περιοχή της, στην οποία επέστρεψε μετά από την διετή εξάσκηση που έκανε σε έμπειρο δικηγορικό γραφείο των Σερών. Δημιούργησα αυτό το χώρο και έχω επωφεληθεί πάρα πολύ, γιατί πραγματικά είναι μια τονωτική ένεση σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Ήταν ένα μεγάλο όφελος αυτό για μένα. Μπόρεσα και δημιούργησα αυτό το χώρο. Διαφορετικά θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Τζέρνι Μπρέτχολκ, χοροδιδάσκαλος και διοργανωτής ποικίλων εκδηλώσεων. Ο Τζέρνι Μπρέτχολκ ήταν μέχρι πρόσφατα επαγγελματίας χορευτής διαφόρων είδων χορού. Όταν ολοκλήρωσε την επαγγελματική του καριέρα, αποφάσισε να κάνει τη δική του δουλειά, παρέχοντας τις ακόλουθες υπηρεσίες: χοροδιδασκαλία όλων των επιπέδων ή ατομική διδασκαλία, διδασκαλία σε διαφορετικές ηλικιακές ομάδες, σφαιρική διοργάνωση ποικίλων εκδηλώσεων. Χάρη στην ενδιαφέρουσα επαγγελματική χορευτική δραστηριότητα του Τζέρνι
τον εντάξαμε στο σχέδιο Φιλοξενία, επιλέγοντας 2 επαγγελματικά χορευτικά του στιγμιότυπα, στα οποία χορεύει με τη γυναίκα παρτενέρ του σε μεγάλο χορευτικό διαγωνισμό. Τα 2 πολύ ενδιαφέροντα αυτά χορευτικά έχουν να κάνουν, το πρώτο με τον Batman και το δεύτερο με μια εθνική σλοβενική μουσική και την αντίστοιχη εθνική σλοβενική ενδυμασία. Πρόκειται για 2 χαρακτηριστικά βίντεο που δείχνουν το αντικείμενο επαγγελματικής δραστηριότητας του Τζέρνι. Σοφία Τσολακίδου, δημιουργός μιας καφετέριας. Η Σοφία Τσολακίδου κατάγεται από την Κερκίνη του Δήμου Συντικής, αλλά μετανάστευσε στη Γερμανία, όπου και έμεινε 10 χρόνια. Εκεί και συγκεκριμένα στο Μπάλιγκεν απέκτησε μακροχρόνια γνώση και εμπειρία στον κλάδο εστίασης και αναψυχής, στο πλαίσιο της οικογενειακής επιχείρησης που διατηρούσε. Όμως στο μεταξύ επέστρεψε στον τόπο της για οικογενειακούς λόγους και είχε άμεση ανάγκη να δημιουργήσει μια παρόμοια δουλειά στη Ροδόπολη για να συντηρήσει την οικογένειά της. Εντάξει, ήμουνα και αρκετά χρόνια στη Γερμανία, ήμουνα 17 χρόνια και ο κάθε Έλληνας, πιστεύω, που είναι έξω, το σκεπτικό του είναι κάποια στιγμή να επιστρέψει στον τόπο του. Και όσο ήταν μικρά και τα παιδιά μου, είπα να έρθω καλύτερα εδώ στον τόπο πριν ξεκινήσουμε με τα σχολεία και το άλλο και να κάνουμε κάτι εδώ. Κάθε αρχή και δύσκολη, γιατί ξανά από την αρχή. Ευχαριστημένη. Η Σοφία Τσολακίδου θεωρεί ότι η δημιουργία μιας καφετέριας αποτελεί μια επένδυση χαμηλού σχετικά επιχειρηματικού ρίσκου. Εξάλλου, γνωρίζει καλά το αντικείμενο. Ναι, γι' αυτό και αποφάσισα να έρθω Ροδόπολη, γιατί εντάξει, είναι κεντρικά, είναι το κέντρο δηλαδή του Δήμου μας και είναι πιο καλά. Σαββατοκύριακος που με έχει κίνηση, Τετάρτη έχουμε λαϊκή. Και λες εντάξει, μέσα στο πενθήμερο που είναι η νεκρή ζωή, να έχεις και μια μέρα καλή, είναι κάτι πιστεύω. Έχουμε τα σχολεία εδώ, Λύκειο, ΕΠΑΛ, Γυμνάσιο. Το υλοποιούμενο κοινοτικό σχέδιο φιλοξενίας στην περιοχή της αποτέλεσε ένα επιπλέον κίνητρο. Η καφετέριά της, στην οποία απασχολείται και ο γιος της, 2 θέσεις εργασίας, έγινε στα πρότυπα της οικογενειακής επιχείρησης που είχε στο Μπάλιγκεν. Την απόφαση την πήρα γιατί κάτι πρέπει να κάνουμε. Θέλουμε το καθημερινό, ναι, γιατί πήγε το καθημερινό μεροκάματο. Και λόγω του ότι είχα την εμπειρία, με αυτή την άποψη. Δεν περιορίζεται δε στην πώληση καφέ, αναψυκτικών, χυμών και ποτών σε αυτήν. Έχει εμπλουτίσει τον κατάλογό της με διάφορα κρύα πιάτα, ζυμαρικά και σνακς εμπνευσμένα από τη γερμανική κουζίνα. Ευστράτιος Μιλωνάς, δημιουργός βιοκαφέ. Ο Ευστράτιος Μιλωνάς ήταν και είναι παραγωγός υφαντουργικών και βιολογικών προϊόντων. Διέμενε στο λιθότοπο Ηράκλειας και επιθυμούσε να επιστρέψει και να ιδρύσει στα Άνω Πορόια Δήμου Συντικής, τόπο καταγωγής του, ένα βιοκαφέ ως εκθετήριο παραδοσιακών υφαντικών προϊόντων, βιολογικής μέντας, σαπουνιών, αιθέριων ελαίων, λικέρ κτλ. Έτσι δημιούργησε αυτή την παράλληλη δράση παραγωγής και εμπορίας υφαντών και βιολογικών προϊόντων, η οποία έλειπε από την περιοχή του και τη στέγασε σε ένα παλιό παραδοσιακό οίκημα, το οποίο ανακαίνισε με πολύ μεράκι και προσωπική δουλειά. Στον εν λόγω χώρο που δημιούργησε ο Ευστράτιος Μιλωνάς, οι πελάτες επισκέπτες του έχουν τη δυνατότητα να δοκιμάζουν τα βιολογικά προϊόντα και να συζητούν μαζί του για τον τρόπο παραγωγής των υφαντουργιών του προϊόντων. Εγώ κάνω ένα καλλιτεχνικό καφενείο, ένα εκοκαφέ, όπως αλλιώς μπορούμε να το πούμε, ένα εναλλακτικό καφενείο, εν πάση περιπτώσει. Και σε όλη αυτή τη διαδικασία κατασκευής του και
από περάτωσης βοηθάει αυτό το πρόγραμμα και μας βοηθάει για να το υλοποιήσουμε και να το τελειώσουμε. Είναι ένα πάρα πολύ καλό πρόγραμμα.